Δήμος τι είναι? Ο Δήμος για μένα είναι η καθημερινότητά του, οι πολιτικές οι οποίες θα ακολουθήσει και θα εφαρμόσει και φυσικά αυτά τα οποία θα διεκδικήσει. Σχετικά με την καθημερινότητα στο Δήμο εννοούμε αυτά τα ζητήματα που τρέχουν ανά πάση στιγμή, όπως είναι για παράδειγμα οι δρόμοι, η ποιότητα των δρόμων, οι υποδομές που υπάρχουν, αποχετευτικό δίκτυο, ίδρυυση, η καθαριότητα, ο ηλεκτροφωτισμός και όλα αυτά τα οποία είναι σημαντικά για την ποιότητα ζωής των δημοτών. Από εκεί και έπειτα αρχίζουμε να μιλάμε για άλλες υποδομές, για υποδομές οι οποίες αναβαθμίζουν την ποιότητα των πολιτών, όπως είναι για παράδειγμα κάποιο πολιτιστικό κέντρο, κάποιος χώρος άθλησης, ενώ που ξεπερνάμε δηλαδή το επίπεδο της απλής διαβίωσης και πάμε στην ανάπτυξη της ποιότητας των δημοτών. Αυτό ακριβώς είναι το ζητούμενο της πολιτικής. Εκεί μπαίνει η πολιτική. Το πού θα δώσεις βάρος. Θα δώσεις βάρος στην παιδεία, στον πολιτισμό, στον αθλητισμό, στην προσβασιμότητα που αναφέρω συχνά, στην ψηφιοποίηση. Μπορεί και σε όλα αυτά, με διαφορετικά εργαλεία. Και τελικά να υπάρχει μια ισόρροπη και δυναμική ανάπτυξη. Αυτό νομίζω ζητάμε. Δεν ζητάμε κάτι παραπάνω. Τώρα, σχετικά με το τρίτο ζήτημα της διεκδικήσης, τι εννοώ? Να διεκδικεί ανά πάση στιγμή προς την κεντρική κυβέρνηση να διαχειρίζεται διαφορετικά κάποια ζητήματα. Όπως αναφερόμαστε για παράδειγμα σε έργα αντιπλημμυρικά, σε δασοπροστασία που είναι κάτι επίκαιρο άλλωστε, να δέχεται περισσότερη χρηματοδότηση, να έχει τη δυνατότητα να εξοπλίζει τις υπηρεσίες του, ένας Δήμος έτσι, να υπάγονται αν θέλετε στους Δήμους, αν και για κάποιους αυτό είναι επικίνδυνο. Παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι οι Δήμοι θα το πήγαιναν καλύτερα εάν είχαν στα χέρια τους κάποιες δομές που έχει το κράτος. Για παράδειγμα, η πρωτοβάθμια υγεία. Πιστεύω ότι ο κάθε Δήμος γνωρίζει πολύ καλύτερα πώς να διαχειριστεί την πρωτοβάθμια υγεία στην περιοχή του. Γνωρίζει που πονάει, γνωρίζει που μπορεί να δώσει βάρος, πώς μπορεί να το διαχειριστεί. Φυσικά μιλάμε πάντα για περιπτώσεις που δεν ελοχεύει ο κίνδυνος, παραγοντοποίηση και αυτών των ζητημάτων και ψηφοθυρικής διαχείρισης από τους εκάστοτε συμβούλους και δημάρχους.